Λοιπόν, ο κύριος Δήμου. Βάφος. Παράκλησης να είναι οι ομιλητές πάρα πολύ σύντομοι. Δεν έχω την τιμή, κυρίες και κύριοι, να ανήκω στην ομάδα των εισηγητών του σημερινού συνεδρίου, οι οποίοι με τόση επιτυχία ανέπτυξαν τα θέματά τους. Ανήκω στο ανώνυμο πλήθος του συνεδρίου και γι' αυτό δεν πρόκειται να σας απασχολήσω με καμιά εισήγηση. Συγκεκριμένος ειλικρινά, από όσα άκουσα εδώ, ζήτησα το λόγο για να μεταφέρω στο συνέδριο τον καημό χιλιάδων πνευματικών ανθρώπων. Χιλιάδες άνθρωποι σαν και εμένα άρχισαν τη σταδιοδρομία τους με ενθουσιασμό όσο ο Όλυμπος, που σιγά σιγά κατήντησε στο τέλος της σταδιοδρομίας τους να χαθεί ο ενθουσιασμός αυτός. Όλοι ζουν με τον καημό πως οι κόποι τους, κόποι μιας ζωής, πήγαν χαμένοι και πεθαίνουν με το πικρό παράπονο, γιατί ό,τι ευγενικό και ωραίο αγάπησαν στη ζωή το είδαν να γκρεμίζεται. Αγωνίστηκαν σαν άνθρωποι με συναίσθηση της ευθύνης τους να διαπαιδαγωγήσουν τα Ελληνόπουλα με ιδανικά και να έχουν για γνώμονα της ζωής τους τις ηθικές αξίες που γεννήθηκαν και γαλουχήθηκαν σε αυτόν τον τόπο. Δυστυχώς όμως αρκετοί ιεράρχες σαν τους Μητροπολίτες της Δράμας και της Πρέουζας και πολλοί γκοτζαμπάστιδες και πολιτικές βεντέτες που ρυθμίζουν την τύχη μας γκρέμισαν από τα βάθρα τους τις ηθικές αξίες και έκαναν δόγμα της ζωής την υποταγή του ανθρώπου στην ύλη και σκοπό της τη συναλλαγή και την εκμετάλλευση των συνανθρώπων. Πώς είναι δυνατόν να περιμένουμε οι νέοι μας να μην παραβούν την εντολή ουμιχεύσης όταν οι εφημερίδες με κάθε λεπτομέρεια δημοσιεύουν τις σεξουαλικές δραστηριότητες των Μητροπολιτών, και πώς είναι δυνατόν να περιμένουμε να θεωρούν τους αντιπροσώπους του λαού ανώτερους ανθρώπους όταν πληροφορούνται ότι οι ίδιοι αλλάζουν πολιτικές πεποιθήσεις σαν τα εσώρουχα και ανάλογα με όσα προσφέρει το Α ή το Β κόμμα. Και ακόμα πως είναι δυνατόν να πιστέψουν ότι οι αρχηγοί μας υπηρετούν τα συμφέροντα του λαού όταν βλέπουν τα γραφεία γεμάτα από στίβες γράμματα για τους ψηφοφόρους μόνον της εκλογικής τους περιφέρειας, και οι ίδιοι είτε σαν άτομα είτε σαν ομάδες περιμένουν μήνες και χρόνια να πάρουν απάντηση σε κάποια αίτησή τους χωρίς ποτέ να εξυπηρετηθούν. Ένας αξιόλογος συγγραφέας τα τελευταία χρόνια αφιέρωσε ένα βιβλίο του στα σκάνδαλα του ανωτέρου κλήρου και του έδωσε τον τίτλο «Η Ρασοφόρη Συμφορά του Έθνους». Νομίζω πως θα ολοκλήρωνε το έργο του αν αφιέρωνε και ένα τόμο στις ασχολίες που έχουν οι βεντέτες της πολιτικής και συμπλήρωνε τον τίτλο «Οι Ρασοφόροι και οι πολιτικές βεντέτες, η συμφορά του έθνους». Με την επιτυχία των σκοπών του σημερινού συνεδρίου, που σκοπεύουν ψηλά, θα δημιουργηθούν ασφαλώς οι προϋποθέσεις για την εξυγίανση των πολιτικών ηθών και θα επιτρέψουν να έχουμε πράγματι κράτος δικαίου
ίση μεταχείριση των πολιτών που τώρα την έχουμε στα χαρτιά και να καταργηθεί η συνδιαλλαγή και η ευνοιοκρατία. Για τους λόγους αυτούς επιθυμώ να απευθύνω στα μέλη του συνεδρίου έκκληση να κρατήσουν ψηλά τη σημαία του αγώνα που άρχισαν και να μην την υποστείλουν όσα εμπόδια κι αν αντιμετωπίσουν για να απαλλαγεί ο ταλαιπωρημένος και προδομένος λαός μας από την καινούργια μορφή της σκλαβιάς, όπου τον οδήγησαν μετά το 1821 οι κοτσαμπάσιδες, τα τζάκια, οι βεντέτες της πολιτικής, για να σταθούν και πάλι στα βάθρα τους οι ηθικές αξίες και να δοθεί η ευκαιρία σε χιλιάδες πνευματικούς ανθρώπους να αφήσουν τον κόσμο αυτό με την ικανοποίηση ότι η δική σας προσπάθεια και οι δικοί σας αγώνες είναι καρποί των κόπων τους και η δικαίωση του έργου των. Από το σημερινό συνέδριο που γίνεται τόσο κοντά στην πατρίδα του Ρίγα Φεραίου, εύχομαι να αναδειχθεί ο δημιουργός και ο ποιητής του νέου θούριου του ευγενικού σας αγώνα που θα αρχίζει κάπως έτσι. Ως πότε, Ελληνόπουλα, θα ζούμε στα δεινά που οι πολιτικές βεντέτες μας φέρανε ξανά? Δεν φτάνουν τόσα χρόνια βαρβαρικής σκλαβιάς, γιατί δεν πρέπει να χαιρόμαστε τα αγαθά της ελευθεριάς?